Για άλλη μια φορά μαγειρεύουμε μαζί σας ένα εξαιρετικό φαγητό με πολύ απλά υλικά. Κοιτάξτε εδώ τι έχουμε. Μπιφτεκάκια γεμιστά με τυρί ένταμ light. Ο κιμάς είναι από βοδινό καθαρό κρέας χωρίς λίπος. Κρεμμύδια μπόλικα, λίγο πελτέ ντομάτας, αλάτι, μπαχάρι σε κόκκους, ελαιόλαδο, κρασάκι κόκκινο, πάπρικα και δάφνη. Θα μου πείτε τι φαγάκι θα κάνουμε με αυτό. Ξεκινάμε με τα κρεμμύδια μας και το λάδι μας. Εδώ έχω ένα τηγάνι με βαρύ πατό, ειδικό για επαγωγικές εστίες. Όλα τα κρεμμύδια μας. Κοιτάξτε, έχουν πάρει ένα υπέροχο πυρόξανθο χρώμα. Ήρθε η ώρα για το κρασάκι. Σβήνουμε. Δυναμώνουμε τη θερμοκρασία. Μερικούς κόκκους μπαχάρι. Ένα εντελώς ιδιόμορφο μπαχαρικό. 2 φύλλα δάφνης. Πάπρικα γλυκιά, αλατάκι, ανακατεύουμε, τώρα θέλουμε μία κουταλιά πελτέ ντομάτας, 2-3 λεπτά βράσιμο και είμαστε έτοιμοι να απλώσουμε τα μπιφτεκάκια μας σε ένα ταψί και να τα καλύψουμε με αυτή την υπέροχη καραμελωμένη σαλτσούλα με τα κρεμμύδια και τα ωραία μπαχαρικά. Έχω πάρει ένα βαρύ μαντεμένιο ταψί με καπάκι και κοιτάξτε εδώ πόσο εύκολα φτιάχνει κανείς με έτοιμα μπιφτεκάκια ένα φαγητό το οποίο θα σας χορτάσει νόστιμα και τίμια κυρίως. Τα καλύπτω με τα καραμελωμένα μου κρεμμύδια. Κλείνω και όπως το βλέπετε στους 180 βαθμούς για 45 λεπτά στο φούρνο. Μοσχομυρίζει, κοιτάξτε. Μακάρι να μπορούσατε να τις νιώσετε όλες αυτές τις μυρωδιές. Κρασάκι, δάφνη, μπαχάρι. Και δεν έχετε καμιά δικαιολογία από εδώ και πέρα να μου πείτε ότι δεν έχετε χρόνο να μαγειρέψετε. Όλα αυτά μέσα σε 20 λεπτά.